Μιχαλόπουλος, Κότος. Θα το βάλει ο Κότος με λίγη δοστίχης. Τον μπει στα κόκκινα. Κότος για 2. Έξω. Μιχαλόπουλος με δεύτερη προσπάθεια. Θα σκοράρει. Ωραίες προσπάθειες. Να το πρώτο του καλάθι. Πού θα πάει μπάλα? Στον Σκιάννη στο πώς. Εκεί που είναι πολύ δυνατός. Περνάει για το Σμέτη. Θα το βάλει ο Σμέτη. Μιχιανίτης για 3. Ναι, ένα τρίποντο. Κλέβει ο Σμέτης μπροστά. Έχει φύγει ο Μπιμπούδης. Θα πάει. Γιατί δεν είναι την πάθη εκεί? Δύσκολη στον παίχτη του. Μπιμπούδης όμως καλά του φάουλ. Προτίμησε πριν να δώσει τον Μιχαλόπουλο. Θα δεχτεί μόλις 2 πόντους. Έχουν σφίξει πολύ την αμυνά τους οι Πίκοι. Η μπάλα στον Κότο. Θα τελειώσει τη φάση. Την τελειώνει ο Κότος με το αριστερό. Περιμένει ποιον? Ο Μουφιανίτη. Για 3 αυτός. Απαντάει ο Γιώργος Μουφιανίτης. 23 λικά και κλέβουν. Ο Μιχαλόπουλος έχει φύγει που είναι πολύ γρήγορος. Έπρεπε να πάρει την μπάλα. Άργησε ο Μπιμπούδης. Μουφιανίτης. Κι αυτό. Κι αυτό μέσα. Από το Μουφιανίτη. Ο Κότος. Η μπάλα στο Μουφιανίτη. Για 3. Τι κάνει σήμερα ο Μουφιανίτης? Μα τι κάνει? Κοιτάξτε τον εδώ. Πούς. Τη στιγμή που μιλάμε είναι στο 11-1 η Pioneers. Μουφιανίτης καλά και φάουλ. Μπροστά η Πίκη για πρώτη. Για 3 ο Σκιάννης. Ενώ πάνε σε ένα σύστημα τώρα. Φοβερό καλά για το Σκιάννη, ο οποίος θερεί. Ριμπάουντ από τον Μπιμπούδη όμως. Μουφιανίτης για 3. Ο μοναδικός ο οποίος σήμερα. Μπιμπούδης. Το παίρνει. Το βάζει ο Μπιμπούδης. 1 και 25 ακόμα. Για να δούμε όμως, πολλά έχουν τα μάτια μας. Περνάει ο Σκιάννης. Σκοράρει ο Σκιάννης.